Κοιτάξτε, προσωπικά είμαι άνθρωπος ο οποίος παρακολουθώ τόσο την ουράνια πληροφορία όσο και την επίγεια. Το καλύτερο θα ήταν ένας επίσκοπος να παρακολουθεί μόνο τα ουράνια και να ενθαρρύνει και να εμψυχώνει και να φωτίζει τα επίγεια. Όμως εμείς είμεθα κατ' όνομα Άγιε Μόρφου, τι λέμε, Άγιε Μεσογέας, κατ' όνομα είμεθα Άγιοι. Λοιπόν, οπότε φροντίζουμε να έχουμε όσο γίνεται καλύτερη πληροφόρηση και από τον ουρανό και από τη γη. Ας αρχίσουμε από τη γη. Από τη γη είχα διαβάσει τότε, λίγες μέρες πριν, έναν άρθρο ενός Κινέζου γιατρού, ο οποίος έλεγε ότι αυτό δεν θα είναι ένα φαινόμενο το οποίο θα αναπτυχθεί μόνο στην Κίνα, αλλά θα εξαπλωθεί παγκόσμια. Αυτό με εντυπωσίασε και το επίστεψα. Άρα η δική μου η δύναμη είναι ότι έδωσα εμπιστοσύνη στον Κινέζο. Το δεύτερο, μου είπαν ένα-δυο άνθρωποι του Θεού από πιο πριν από τον Κινέζο ότι θα έρθει μια εποχή που θα κλειστούν οι άνθρωποι στα σπίτια και δεν θα γίνει μια φορά. Αυτό θα είναι αλληλοδιάδοχος κατάσταση που θα συμβαίνει από καιρού εις καιρών. Λοιπόν, μάλιστα ένας μας είπε, άνθρωπος του Θεού, ότι αυτό είναι κατασκευασμένο από μια χώρα μακρινή και όταν το άκουσα τον Κινέζο να λέει αυτόν, το εσυνδύασα το επίγειον πληροφορικών γεγονός με το ουράνιο. Οπότε να αντιλαμβάνεσαι, όταν τα ένωσα αυτά τα πράγματα με τη δική μου, αν θέλεις, οξυδέρκεια και την δική μου γνώση που απέκτησα σιγά σιγά μελετώντας τον προφητικό λόγο των Αγίων αφενός και αφετέρου τη γεωστρατηγική και όλα αυτά που η νέα εποχή παράγει, που τα πιο πολλά είναι αρνητικά, όμως έχει και το καλό της μέσα από το διαδίκτυο να έχουμε μια πιο εκτενή πληροφόρηση, αλλά και παραπληροφόρηση. Οπότε, κάνω αυτήν τη σύνθεση και είπα εκείνον τον λόγο, ο οποίος, αν με ρωτάς, όπως σας εξέπληξε εσάς, με εξέπληξε και εμένα αργότερα όταν το άκουσα. Που σημαίνει τι αυτόν? Η έκπληξη είναι αποτέλεσμα θαυμασμού. Και εγώ όπως θαυμάσατε εσείς, αργότερα όταν το είδα θαύμασα και είπα τώρα είναι που θα μας πάρουν για προφήτες, αλλά δεν ήταν αποτέλεσμα προφητικής δικής μου εμπνεύσεως, ήταν αποτέλεσμα σύνθεσης, όπως προανάφερα, ουράνιων και επίγειων πληροφοριών. Η δική μου, αν θέλεις, ιδιαιτερότητα είναι ότι είχα την τόλμη να πω αυτόν τον απόλυτο λόγο. Αυτό αλλά είναι κάτι που με χαρακτηρίζει παιδιόθεν. Το θάρρος και το θράσος. Κάτι που στην αρχαιροσύνη, από ό,τι φαίνεται ιδιαίτερα στην εποχή μας, είναι πάρα πολύ αναγκαίο. Το θάρρος του επισκόπου, η πίστη του επισκόπου και το θράσος του αντρός. Έτσι. Πανιερότατε, ναι. Πιστεύετε πως θα λήξει ο κορονοϊός? Μα ήδη σας είπα ότι μου είπαν και άνθρωποι του Θεού, αλλά και πιστεύω προσωπικά ότι δεν θα λήξει. Παρόλο που πολλοί άνθρωποι ευχήθηκαν κατά την περίοδο της καραντίνας, όπως τη λέμε, του εγκλισμού, να το πούμε ελληνικά, δυστυχώς βλέπω ότι επανέρχεται και μας προετοίμασαν οι ποικίλοι λοιμοξιολόγοι αμερικάνικης, ευρωπαϊκής και άλλης εκτροφής, ότι από καιρού εις καιρών θα επανέλθει, ότι μας κάνει ένα χατήρι τώρα ο κορονοϊός, που άλλοι το λένε κοροδοϊόν, μας κάνει ένα χατήρι το καλοκαίρι για να επανέλθει τον Οκτώβρη. Τώρα ακούμε από μερικούς ανθρώπους που μελετούν τα πράγματα και του ουρανού και της γης ότι μπορεί να επανέλθει τον Οκτώβρη και να είναι μάλιστα κατά τόπους ο εγκλισμός, όχι αυτό που συνέβη και σε ολόκληρες χώρες
η οικονομία τους να πάβει και ολόκληρες εκκλησίες και μητροπόλεις να μην έχουν Θεία Λειτουργία. Αυτό είναι τουλάχιστον ανεύθυνον από πλευράς οικονομίας και ανάπτυξης του κάθε κράτους και βλάσφημον από πλευράς πνευματικής τροφοδοσίας των Ορθοδόξων Χριστιανών. Οπότε θα πρέπει από τώρα να σκεφτούμε σε περίπτωση που αυτό συμβεί, τι πράττει ο κάθε υπουργός, η κάθε κυβέρνηση, ο κάθε επίσκοπος. Να μην πιαστούμε εν ύπνο, όπως συνέβη και τον Μάρτιο. Αυτό θα είναι τραγικό. Τότε θα συμβεί το δις εξαμαρτήν ουκ αντρός σοφού. Πιστεύετε δηλαδή πως θα έχουμε και κλείσιμο των εκκλησιών? Εξαρτάται από τους επισκόπους, εάν έχουν γίνει σοφότεροι από το πάθημα που συνέβηκε τον Απρίλιο, εν μέσω Πάσχα, να γίνουν όλα αυτά που έγιναν, να πληγωθεί η πίστη του λαού μας, να σκανδαλιστεί κόσμος, να απιστήσουν οι ολιγόπιστοι, οι πιστοί να ολιγοπιστήσουν. Αυτά είναι φαινόμενα, αγαπητέ μου, που για τη δική μας γενεά είναι πρωτόγνωρα και ευθύνη κατά κύριο λόγον είναι ημών των επισκόπων. Οπότε θα πρέπει από τώρα ο κάθε επίσκοπος και η κάθε Ιερά Σύνοδος τοπικής εκκλησίας να μην αντιδράσει σαν παράρτημα του Υπουργείου Υγείας, αλλά σαν ένας τόπος όπου μεταδίδεται η άκτιστος Θεία Τριαδική ενέργεια. Και ο κορονοϊός είναι μία ενέργεια, μικροβιακή. Μπορεί να υπάρξει μια άλλη ενέργεια αύριο, βακτηριακή. Η Εκκλησία δεν έχει ενέργειες. Γιατί επολέμησε το βαρλαμισμό ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Και η Εκκλησία τον ετίνησε τόσο πολύ να του δώσει τη δεύτερη Κυριακή των νηστιών. Για να μας φανερώσει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς τη μακρόχρονη μέχρι τότε εμπειρία, να την κωδικοποιήσει σε θεολογία, ότι το κτιστόν μπορεί να ενωθεί με το άκτιστον δια των θείων ενεργειών. Αν αυτόν εμείς δεν το μεταφράσουμε σε πρακτική της Ορθοδόξου Εκκλησίας, με την Θεία Κοινωνία, με τον αγιασμό, το οποίο από πλευράς λογικής είναι υδρογόνο 2 οξυγόνο, αλλά από πλευράς εκκλησιαστικής αίσθησης είναι είδωρ το οποίο μεταδίδει την αγιότητα του Τριαδικού Θεού. Το ίδιο συμβαίνει με το Άγιον Ευχέλαιο. Λάδιν είναι σε επίπεδο φύσεως, αλλά επειδή στην Ορθοδοξία το υπερφύση ενώνεται με τη φύση, μεταμορφώνεται σε Άγιον Έλεον, εισίαση ψυχής και σώματος. Τόση αγωνία, εγώ καταλαβαίνω το Υπουργείο Υγείας και την κάθε κυβέρνηση να έχει αγωνία για την υγεία τη σωματική του λαού. Εμείς ως ιεράρχες, ως Εκκλησία, ως πατριάρχες ή πατριάρχες του γένους, δεν πρέπει να έχουμε έγνοια και αγωνία για την υγεία της ψυχής. Μόνο σώμα έχουμε. Η αίσθηση μου είναι ότι η Εκκλησία η Ορθόδοξη, και όχι μόνο η Ελλαδική και η εν Κύπρο, αλλά και το Πατριαρχείο των Οικουμενικών και αυτών της Μόσχας και της Ρουμανίας, τα περισσότερα. Εδείξαμε μία συστράτευση με τη λογική του κόσμου τούτου και δεν βοηθήσαμε τον λαό μας να φανερώσει σε ώρες δοκιμασίας την πίστη του. Χώρια που είναι και το μεγάλο ένιγμα, που για πολλούς πλέον δεν είναι ένιγμα, αν όλα αυτά εντάσσονται, τα του κορονοϊού, ή στην επιβολή της νέας τάξης πραγμάτων στις ανθρώπινες κοινωνίες και μάζες. Και αυτόν το οποίο είπα τότε, πότε είπες, 23
23 Φεβρουαρίου ήταν πετυχημένο γιατί μίλησα για το κυρίαρχο πρόβλημα, που δεν είναι πρόβλημα σωματικής υγείας μόνο, αλλά και ψυχικής και πνευματικής υγείας. Τι είπα? Θα ζήσουμε από εδώ και πέρα με το φόβο. Θέλουν να μας εκφοβήσουν. Αν θέλετε τώρα τι σας λέω, έχουμε τον μήνα Ιούλιο τώρα, μέσα Ιουλίου. Ο στόχος της νέας τάξης πραγμάτων και της παγκοσμιοποίησης και των παγκοσμιοποιητών, που σε κάθε χώρα υπάρχουν ομάδες που προωθούν και εξωθούν στο φόβο, και η παγκοσμιοποίηση από ευλογία και η οικουμενικότητα πάει να γίνει κατάρα και ασθένεια και λοιμός, σεισμός, καταποντισμός και αύριο παγκόσμιος πόλεμος ή μεθαύριο, δεν ξέρουμε πότε. Λοιπόν, αυτόν το οποίο προωθούν αυτοί οι κύριοι του μυστικού χρήματος, εκτός από το φόβο, ο φόβος είναι εργαλείο. Ο στόχος είναι το χάος. Να υπάρξει στην παγκόσμια κοινότητα χαοτική συμπεριφορά στην κοινωνία. Πανικός. Να σταματήσει να δουλεύει η λογική των ανθρώπων. Να δουλεύει η καρδιά των ανθρώπων που θέλει τη Θεία Χάρη για να ενεργοποιηθεί. Αυτή η καρδία. Μου λέει, δώσ' μισήν καρδία. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε να αντιμετωπίσουμε τη νέα τάξη πραγμάτων που κατατείνει να γίνει νέα ταξία πραγμάτων. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε γεωφυσικά γεγονότα που ήδη μας δείχνουν τα δόντια τους σε πολλές χώρες. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε ασθένειες, έχουμε να αντιμετωπίσουμε προβλήματα οικονομίας τεράστια, ανεργία. Λοιπόν, βλέπουμε τι γίνεται στη γειτονιά μας, κάτω από την Κρήτη και την Κύπρο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είμαστε στα πρόθυρα μεγάλων γεγονότων, τεραστίων γεγονότων. Το ζήτημα είναι μόνο τι κάνουμε ως Ορθόδοξη Εκκλησία απέναντι στον κορονοϊό ή πως οι προφητείες πλέον των Αγίων μας γίνονται ειδήσεις, η Ορθόδοξη Εκκλησία συνεχώς αναδεικνύει μεγάλες μορφές Αγίων και εμείς δεν τους παρακολουθούμε επαρκώς και τους παίρνουμε à la carte. Κατάλαβες, εννοώ μερικώς. Εντάξει, μπορεί η Αμερική, επειδή είναι θέλημα του Θεού και είναι και η μαθηματική συνέπεια των αμαρτιών της Αμερικής, όπως είπε και ένας σύγχρονος Άγιος άνθρωπος, ο Άγιος Γέροντας Βασίλειος ο Καυσοκαλυβίτης, η Αμερική λέει θα γίνει μερική. Άκου κουβέντα, ναι. Μπορεί να γίνει μερική, μακάρι να μην γίνει. Κανείς δεν το εύχεται. Λοιπόν, η νομοτέλεια της αμαρτίας θα οδηγήσει την Αμερική να γίνει μερική, που είναι νομοτέλεια αμαρτίας εδώ και δεκαετίες. Και κάθε έθνος τώρα θα εισπράξει τον λογαριασμό. Με τα γεγονότα που έρχονται, είναι γεγονότα που κάθε έθνος θα πληρώσει τον λογαριασμό των πράξεων του και των παραλήψεων του. Εμείς οι νεοέλληνες, το ψευτορωμαϊκό που έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, πιο πολύ θα πληρώσουμε για τις παραλήψεις μας, για τη σιωπή μας. Να μιλήσουμε για την αγιότητα του Τριαδικού Θεού όπως εφανερώθηκε σε έναν Πορφύριο, σε έναν Παΐσιο, σε έναν Ιάκωβο, σε έναν Ιωσήφ Φυσιχαστήν, σε έναν Εφραίμ της Αριζώνας που πήγε στην Αμερική και αντί να την αφήσει μερική, την άφησε γεμάτη αγιότητα και μοναστήρια. Λοιπόν, και τόσοι άλλοι άνθρωποι του Θεού. Ο Άγιος Σοφρόνος του Έσεξ που πήγε στην Αγγλία και άφησε εκεί το Άγιο Λείψανόν του και τον έχουμε τώρα εκεί στη γωνία, ωραία εικόνα να τον πανηγυρίσουμε σε λίγες μέρες. Αυτή η αγιότητα δεν είναι μόνο για προφητικό λόγο. Είναι ένας τρόπος ζωής και μάλιστα αιώνιας ζωής. Όχι μόνο για να κουτσοπεράσουμε σε μια επιδημία ή σε έναν πόλεμο ή σε έναν σεισμό
που οπωσδήποτε κάπου θα έρθει. Και ήδη ήρθαν, τι λέω, θα έρθει, έρχονται. Λοιπόν, το ζήτημα είναι μέσα από αυτές τις περιπέτειες του κόσμου τούτου να οδηγηθούμε στην αγιότητα και στην αιώνια ζωή. Αυτό που λέει σε κάθε Θεία Λειτουργία ο ιερέας, όταν μεταδίδει σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσιν αμαρτιών και ζωή αιώνιων. Να τη μεταδίδει ο Χριστός, ζωή αιώνιων, άφεσιν αμαρτιών, όχι μολυσμών, που άφησαν να υπονοήσουν πλήστοι όσοι επιστήμονες.